Είμαι κάτω, δεν ανέβηκα επάνω ρε Μάνο. Κάτω είμαι στο μονοπάτι και βλέπω. Μήπως κατέβει προς τα κάτω. Δεν θα πάει ο λαγός επάνω, θα κατέβει κάτω. Καλά. Λες να ανέβω προς τα πάνω και να περπατήσω να βγω στο χωράφι. Κάτσε τώρα, κάτσε εκεί πέρα λίγο. Μ' ακούς? Προς τα που βλέπεις τα σκυλιά να πηγαίνουν, το ξαναβρήκαν και το πλάκωσαν δυνατά και το έχουν μέσα στη λεκάνη αυτή με το χωραφάκι νομίζω, αλλά δεν ξέρω αν το κατεβάζουν προς τα κάτω. Προς τα κάτω. Κατεβαίνω εγώ το δρόμο λοιπόν για να πάω να φυλάξω κάτω χαμηλά, πρέπει να το φέρνουν κάτω. Εγώ είμαι κοντά στο μέρος που φύλακες. Εκεί το φέρνουν, στις γκορτσιές. Προς τις γκορτσιές το φέρνουν, να ξέρεις.
βγήκε ένα θηρίο, αλλά είμαι από την πλευρά απέναντι από τον ήλιο. Πήρε το όργωμα και βγήκε εκεί που έσπηρε το χωράφι αυτός με την πατόζα. Κρίμα, αν ήμουνα επάνω στη γωνία που χτύπησα προχθές το λαγό, βγήκε εκεί ακριβώς. Έφυγε ο λαγός και βγήκε στην άσφαλτο και τώρα έρχονται οι σκύλοι από πίσω. Πέρασε τον άσφαλτο. Δεν τον είδα να περνάει την άσφαλτο, αλλά τον είδα μέχρι εκεί που είδαμε τη σβάρνα εκείνη όταν το πρωί περάσαμε. Ένα θηρίο, το είχα απέναντί μου στα 150 μέτρα και μόνο στο βίντεο τον παίρνω. Και περιμένω να βγουν τα σκυλιά, τον έχουν από πίσω δυνατά. Είσαι πάνω Δίνο τότε, τι κάνεις εκεί? Περπάτα του δρόμου και βγες πάνω, εκεί που στην ταπέλα. Τελείωσε τώρα. Έχει βγει ο λαγός, θέλει να πάω τώρα πάλι εκεί πέρα πάνω. Τώρα τελείωσε. Ή το όργωμα είναι γεμάτο λάσπη, δεν μπορώ να περπατήσεις μέσα. Τώρα είχα σκοπό να πάω προς τα πάνω και δεν πήγα. Ο βλάκας και θα ερχόταν ο λαγός επάνω. Με λίγα λόγια, φεύγω τώρα σιγά σιγά και πηγαίνω εκεί που ήταν το μηχάνημα. Και ό,τι θέλει ας γίνει. Βγαίνω κι εγώ απάνω με το αμάξι. Το κατέβασαν στο χωραφάκι όπως την άλλη φορά και το πηγαίνουν για το χωριό. Τέλος. Έλα Ραΐσα. Μπράβο, μπράβο τα κορίτσια μου. Μπράβο. Ραΐσα. Όχι. Κάρλα. Ραΐσα, έλα κορίτσι μου, έλα. Μην μιλάς. Άρχισε να ξεψαρώνει.